10 πράγματα που δεν ήξερες για το Fast and Furious. Το νούμερο 7 είναι ακραίο. 1. Ούτε η Μισελ Ροντρίγκεζ ούτε η Τζορντάνα Μπρούστερ είχαν δίπλωμα οδήγησης όταν γυριζόταν η πρώτη ταινία. 2. Το πορτοκαλί Σούπρα του Μπράιαν δεν ήταν αρχικά πορτοκαλί. Βάφτηκε έτσι ειδικά για την ταινία για να ξεχωρίζει περισσότερο στην κάμερα. 3. Το πρώτο Fast and Furious λεγόταν αρχικά Red Line. Αυτό ήταν το αρχικό όνομα πριν αποφασίσουν το γνωστό franchise. 4. Για τα γυρίσματα χρησιμοποιήθηκαν πολλά ίδια αυτοκίνητα. Σε μια ταινία μπορεί να υπήρχαν 5-10 ίδια μοντέλα για διαφορετικές σκηνές. 5. Στη σειρά έχουν καταστραφεί περίπου 2.500 αυτοκίνητα. Μόνο για τη σκηνή με το χρηματοκιβώτιο στο Fast 5 καταστράφηκαν περίπου 190 οχήματα. 6. Το iconic πορτοκαλί Supra έκανε το Supra MK4 ένα παγκόσμιο θρύλο. Πάρα πολλοί γνωρίζουν το συγκεκριμένο αυτοκίνητο εξαιτίας της ταινίας και όχι επειδή ήξεραν ήδη το μοντέλο. 7. Ένα από τα Supra της ταινίας πουλήθηκε πάνω από $500,000. Δηλαδή ένα stand Supra από τα γυρίσματα έφτασε κοντά στα $550,000. 8. Πολλοί οδηγοί στο Race Wars ήταν αληθινοί βελτιωτές και οδηγοί αγώνων. Δεν ήταν όλοι κομπάρσοι του Hollywood. 9. Ο Vin Diesel δεν ήταν η πρώτη επιλογή για να γίνει ο Dom, που όλοι γνωρίζουμε σήμερα. Υπήρχαν σκέψεις και για άλλους ηθοποιούς πριν καταλήξουν σε αυτόν. Και 10. Το προσωπικό Supra του Paul Walker εμφανίστηκε σε ταινία της σειράς. Κι όμως στο Fast and Furious 7, τη γνωστή αυτή σκηνή που πάνε δίπλα-δίπλα με τον Dom και είναι μέσα σε ένα άσπρο Supra, ο Paul Walker, και κάνουν την κλασική σκηνή που χωρίζουν στο τέλος Wanna See You Again κλπ. Αυτό το συγκεκριμένο αυτοκίνητο ήταν από την προσωπική συλλογή του Paul. Όπως ξέρουμε όλοι, η αγάπη του για τα JDM δεν ήταν μόνο για τις κάμερες, είχε και πραγματικά τέτοια αυτοκίνητα στη συλλογή του. Αυτά ήταν τα 10 facts για το Fast and Furious. Πες μου αν θες να κάνω και άλλα τέτοια βίντεο με facts και πες μου στα σχόλια ποιο από τα 10 σε εντυπωσίασε περισσότερο. Και κάνε και ένα follow για να μην χάσεις επόμενα τέτοια βίντεο.